Λοιπόν, αυτό είναι ένα πείραμα το οποίο έχει να κάνει με την οπτική και μας δείχνει τη χρησιμότητα του πολιτικού φίλτρου στις οθόνες. Η οθόνη που βλέπετε έχει τη μισή οθόνη κανονικά και το άλλο μισό κομμάτι εδώ πέρα, εδώ έχουμε γδάρει το πολιτικό φίλτρο το οποίο υπάρχει πάνω της. Έχουμε πάρει γυαλιά από αυτά που χρησιμοποιούμε στο κινηματογράφο για 3D και έχουμε βάλει το πολιτικό φίλτρο. Απλά, αν πάμε λοιπόν αυτά τα γυαλιά κοντά, θα δείτε ότι υπάρχει η εικόνα από πίσω, η οποία φαίνεται μόνο μέσω του πολιτικού φίλτρου. Εάν απλά πρέπει να πάμε από πολύ κοντά για να το δείτε, εμείς όμως έχουμε κρατήσει, καθώς γδάραμε την οθόνη, κρατήσαμε ένα κομμάτι του πολιτικού φίλτρου, το οποίο όταν το βάλουμε πάνω στην οθόνη, κοιτάξτε τι γίνεται, φαίνεται κανονικά όλη η οθόνη πώς εξελίσσεται. Ενώ άμα το βγάλουμε δεν φαίνεται τίποτα, το ξαναβάζω και φαίνεται κανονικά. Αυτή είναι η χρησιμότητα. Όλη η λειτουργία της οθόνης βασίζεται σε αυτό το πολιτικό φίλτρο, το οποίο κάνει τη διαφορά. Αυτά.